Πάμε να δούμε κάποια facts για την πίστα της Βαρκελόνης που πιθανόν να μην γνώριζες. Η πίστα έχει υποστεί αλλαγές στη χάραξή της αρκετές φορές τα τελευταία χρόνια. Η πιο πρόσφατη σημαντική αλλαγή ήταν η αφαίρεση του σικέιν πριν την τελευταία στροφή του 2023. Η πίστα της Βαρκελόνης είναι παραδοσιακά η πιο δημοφιλής πίστα για τις χειμερινές δοκιμές της Φόρμουλα 1. Την επιλέγουν λόγω του ήπιου κλίματος και των ποικίλων στροφών της, αξιολογώντας τα μονοθέσια σε διάφορες συνθήκες. Φυσικά δεν μπορούμε να μην αναφέρουμε ότι το 2016 ο Max Verstappen στην πίστα της Βαρκελόνης έγινε ο νεότερος οδηγός που νίκησε ποτέ στη Φόρμουλα 1 σε ηλικία 18 ετών και 228 ημερών με τον πρώτο του αγώνα με τη Red Bull. Το ρεκόρ για τις περισσότερες νίκες μέσα στην πίστα της Βαρκελόνης το έχει ο Λούις Χάμιλτον και ο Μίκαελ Σουμάχερ με 6 νίκες ο καθένας. Θεωρείται μία από τις καλύτερες πίστες για την αξιολόγηση της αεροδυναμικής του μονοθεσίου. Αν ένα μονοθέσιο λοιπόν είναι γρήγορο στην πίστα της Βαρκελόνης, θεωρείται ότι θα είναι ανταγωνιστικό στις περισσότερες πίστες. Επόμενη πίστα, Αυστρία με το Red Bull Ring.